Η αύξηση του φόρου πολυτελείας από το 5% στο 6,5% για γεωταχή από 1.929 έως 2.500 κυβικά εκατοστά και από 10 σε 13% για τα μεγαλύτερα γεωταχή, τις πισίνες και τα σκάφη αναψυχής, φόρος διανυκτέρευσης που θα κυμαίνεται από 3 έως 5% για τα καταλήμματα άνω των 3 αστέρων και υποχρεωτική πληρώμη με πιστωτική χρεωστική κάρτα για συναλλαγές πάνω από 70 ευρώ στα νησιά άνω των 3.100 κατοίκων είναι η εμπροστοφυλακή των μέτρων που προσδοκάει η Αθήνα να ξεκλειδώσει τη συμφωνία. Σε εφεδρεία βρίσκεται και η έκτακτη εισφορά, που σύμφωνα με το Υπουργείο Οικονομικών δεν υπάρχει στο πακέτο. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι αν ενεργοποιηθεί, θα εφαρμοστεί με συνδυασμό εισοδηματικών περιουσιακών κριτηριών. Η προστασία της πρώτης κατοικίας από πληστηριασμούς ίσως μπει σε δεύτερη φάση, αφού φαίνεται ότι υπάρχει διχογνωμία εντός της κυβέρνησης αν πρέπει να συμπεριληφθεί στο πολυνομοσχέδιο. Το ίδιο ισχύει για τα κόκκινα δάνεια και την κακή τράπεζα που θα συσταθεί για την αντιμετώπιση τους. Εξαιρετικά δύσκολη θεωρείται η κατάργηση του ΕΝΦΙΑ από φέτος. Ωστόσο, η διατήρησή του θα συνδυαστεί με αναπροσαρμογή των τιμών ζώνης στα επίπεδα των εμπορικών. Πρώτον, πυλώνει η λοταρία για αποδείξεις, η αμνηστία με φόρο 15-20% στα γκρίζια κεφάλαια εξωτερικού, η υποχρεωτική πληρωμή 10 δημοσίου μέσω τραπεζών, η περαίωση εκκρεμών φορολογικών υποθέσεων, η επιβολή φόρου διαφημίσεων και στο ίντερνετ, η δημοπράτηση τηλεοπτικών συχνοτήτων, η αύξηση των εισιτηρίων σε μουσεία αρχαιολογικούς χώρους, καθώς και η κακουργηματική δίωξη για μία απόδοση ΦΠΑ. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα για το πότε θα πάει στη Βουλή. Η νομική μορφή των προτάσεών μας θα βοηθήσει στις συζητήσεις. Κάνουμε και κάνουν συνεχώς υποχωρήσεις σε διάφορα θέματα, αλλά ακόμα δεν έχουν μια συγκεκριμένη πρόταση. Ας μας πούνε αν θέλουν να εφαρμόσουμε το email Χαρδούβελη για να ξέρουμε. Έμφαση θα δοθεί και στην αναδιάρθρωση του δημόσιου τομέα, όπως προέκυψε από τη συνάντηση του Γιάννη Βαρουφάκη με τον Γενικό Επιθεωρητή Δημόσιας Διοίκησης. Συζητήσαμε την αρχή της συνεργασίας μας όσον αφορά την δημιουργία ενός συστήματος αξιολόγησης δημοσίων υπαλλήλων, τον τρόπο με τον οποίο ο διορισμός και η ανακύλυση, το rotation των εφόρων στις εφορίες της χώρας θα γίνει με τρόπο που να εμποδίζει τη δημιουργία στεγανών και πρακτικών που εναντιώνεται στο δημόσιο συμφέρον. Ο κ. Ζακίτζης μας έκανε μία πρόταση για να υπάρξει θέμα κολλήματος εντοπιότητας όπως και στους δικαστές. Θα το συζητήσουμε. Θα μας κάνει συγκεκριμένη πρόταση επί του ζητήματος. Οι προτάσεις ελληνικής πλευράς δεν τέθηκαν πάντως ακόμα υπόψη των τεχνοκρατών του Brussels Group, οι οποίοι μετέθεσαν τη συνάντησή τους μία μέρα αργότερα. Στις Βρυξέλλες βρίσκονται και τεχνικά κλιμάκια από την Αθήνα, προκειμένου να επιλύονται επί τόπου όποια θέματα ανακύπτουν, με τις πιέσεις για επιτάχυνση να εντείνονται. L'Union Européenne, elle veut que la Grèce reste dans la zone euro. Il n'y a pas de plan B de ce point de vue-là, il n'y a pas d'alternative. Je pense que la sortie de la Grèce de la zone euro, ce n'est pas une option, ce n'est pas une hypothèse. Pour moi, ce n'est pas un scénario sur lequel je travaille, et ce n'est pas un scénario sur lequel je veux travailler, j'interdis même qu'on y travaille. Donc c'est impossible, ça ne se fera pas. Il ne faut pas que ça se fasse. Parce oui, mais que... attendez, vous voyez la différence. Il y a une différence entre dire il ne faut pas que ça se fasse et ça ne se fera pas. Je suis convaincu, je suis persuadé que ça ne se fera pas parce que ça ne doit pas se faire, parce que la raison d'accord, est celle-là et que nous allons faire ce dans la zone euro, quoi qu'il arrive. Nous allons faire ce qu'il faut. Mais il faut les réformes. C'est indispensable parce que la Grèce ne peut pas être là et en même temps être dans un système totalement dérogatoire aux règles communes que nous sommes fixées et aux engagements. Ο επικεφαλής της Γερμανικής Κεντρικής Τράπεζας επανέφερε μάλιστα τα σενάρια χρεοκοπίας εντός ευρώ. Τα κράτη-μέλη πρέπει να αναλαμβάνουν τις επιπτώσεις των πολιτικών τους αποφάσεων. Πρέπει να υπάρχει μία αντιστοιχία μεταξύ του ελέγχου και της υποχρέωσης. Σε τελική ανάλυση, κάτι τέτοιο προϋποθέτει τη δυνατότητα της χρεοκοπίας ενός κράτους χωρίς να καταρρεύσει το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Ο Αντώνης Σαμαράς, μιλώντας στη συνεδρία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, υποστηρίζει ότι είναι καθήκον του να αποτρέψει το διαχωρισμό της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Coming from Greece today means obviously that I have a lot to do to help avert the crisis that is looming and to safeguard whatever has been achieved by my country and by Europe as well in the past decades, especially in the last 3 years. There is a widespread sense that Greece is coming apart from the rest of our union today, and it is my duty to avert this devastating prospect. Μιλώντας στο κόκκινο, ο Ευκλήδης Τσακαλώτος ανέφερε ότι υπάρχουν κάποιοι στην Ευρώπη που θέλουν να ξυλώσουν τη συμφωνία της 20ης Φεβρουαρίου, συμπληρώνοντας ότι οι συμβιβασμοί περνούν μόνο μέσα από πολιτικό σχέδιο. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Ένα, πρέπει να υπάρχουν πεδία συμβιβασμού. Δύο, αλλά τρία, τα πεδία συμβιβασμού πρέπει να εντάσσονται σε ένα πολιτικό σχέδιο.
Με πρωτοσέλιδο οι 100 ημέρες που δεν άλλαξαν την Ελλάδα, η Λιμπερασιόν στο κύριο άρθρο που υπογράφει ο διευθυντής εφημερίδας, υπογραμμίζει ότι Τσίπρας, ακόμα και αν έχει κάνει εκστρατεία σαν το θερμό αμαχηλέα, θα πρέπει να κυβερνήσει σαν τον πολυπράγμανα Οδυσσέα. Πριν λίγες μήνες, αυτοί οι ίδιοι κυβερνώντες δήλωναν έτοιμοι να ασκήσουν τα μνημόνια που υπέγραφαν οι κυβερνήσεις των Μερκελιστών, όπως τους αποκαλούσαν, δήλωναν ότι θα βαράνε τα νταούλια και θα χορεύουν οι αγορές. Σήμερα προβάλλουν στο λαό τα ίδια κινδυνολογικά, κάλπικα διλήμματα των προηγούμενων κυβερνήσεων. Ο ΣΥΡΙΖΑ είπε ψέματα για έμφυα, αφορολόγητο, κατώτατο μισθό, εξαπάτησε τους Έλληνες και μας οδηγεί σε ανέντιμο συμβιβασμό και νέο επαχθές μνημόνιο.